Μας κέψανε τα σίκα, παιδιά, μας κέψανε τα σίκα, είμαι πολύ εκνευρισμένος. Ήρθα εδώ για να μαζέψω σίκα και μου κέψανε τα σίκα. Αλλά δεν είναι αυτός ο λόγος που είμαι εκνευρισμένος. Θα σας δείξω τώρα τον λόγο που είμαι πολύ εκνευρισμένος με αυτά που κάνουν κάποιοι εδώ. Δείτε, παιδιά, γιατί είμαι εκνευρισμένος, δείτε. Έρχονται, κλέβουν τα σίκα και δείτε τι τα αφήνουν εδώ. Δείτε, τις ξυμαρισές τους μέσα στα χωράφια, δείτε, είναι μια απίστευτη κατάσταση εδώ. Να μην σας δείξω γύρω του χωραφιού, δείτε. Ήρθαν να κλέψουν, ξαπολύσανε τα τσιγάρα τους, τα ποτά τους που πιάνε, τα χαρτομάντιλα τους. Να μην σας πω τι άλλο βρήκα εδώ. Είμαι πάρα πολύ εκνευρισμένος για αυτό το πράγμα εδώ. Πείτε μου εσείς, παιδιά, τι θα κάνετε με αυτή την κατάσταση που σας έδειξα τώρα. Τι θα κάνετε, παιδιά. Αφήστε το δικό σας σχόλιο και πείτε μου εσείς τι θα κάνετε αν έρχεστε εδώ και βρίσκετε αυτά όλα τα πράγματα που βρω εδώ. Από τσιγάρα, από ποτά, από μπουκάλες, από τα κολόχαρτα τους, ό,τι φανταστείτε βρήκα εδώ. Είμαι πάρα πολύ εκνευρισμένος για αυτήν την κατάσταση. Συγγνώμη, στη Κύπρο του 2026 ήρθε να πιάσεις τα δικά σου χαλάρι σου. Τις βρωμιές σου τι τις αφήνεις εδώ. Πείτε μου γιατί αφήνετε τις βρωμιές σας εδώ. Αφήστε μου το δικό σας σχόλιο και πείτε μου και δική σας γνώμη αν σωστά εκνευρίστηκα ή όχι. Αγαπούλες και αγαπουλίνια μου, αγαπώ σας. Γιατί είστε ωραίοι άνθρωποι παραπάνω. Αγαπώ σας και μην ξεχνάτε να χαμογελάτε. Αγαπώ σας.